εγώ μαζί σου. Μακάρι να πήγαινα κι εγώ στο πανεπιστήμιο, όπως εσύ, και όχι στο σχολείο μου με όλα αυτά τα προβληματικά που έχω στην τάξη μου. Θάλια μου, πιστεύεις πως είσαι ανώτερη από αυτά τα παιδιά? Φυσικά και είμαι ανώτερη, αφού είμαι απουσιολόγος. Είμαι η καλύτερη μαθήτρια της τάξης. Προσέχω στο μάθημα, είμαι συνεπής στις υποχρεώσεις μου και δεν δημιουργώ ποτέ πρόβλημα. Αυτά είναι τεμπέλικα. Το λένε και οι καθηγητές. Δεν προσπαθούν καθόλου. Ή κάνουν φασαρία ή κοιμούνται. Και δεν φτάνει που ρίχνουν το επίπεδο της τάξης. Αναγκάζομαι κάθε 3 και λίγο και τα συνοδεύω στον διευθυντή για να τα τιμωρήσει. Μάλιστα. Και τι νομίζεις ότι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό? Μα τι άλλο, να πάνε στο σχολείο για προβληματικά, να ησυχάσουμε. Είχα ακούσει καθηγητές να μιλάνε και λέγανε ότι κάποιοι έχουν δυσλεξία, δέπη, αυτισμό και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Να φύγουν όλα αυτά από το σχολείο μας. Τον αρκισισμό, να τον κρατήσουμε? Τι είναι ο αρκισισμός? Ο μεγαλύτερος εχθρός της ανθρωπότητας και η μεγαλύτερη πρόκληση της ενσυναίσθησης. Μπράβο, Άλεξ μου, τα κατάφερες και με μπέρδεψες πάλι. Σου έχω μια ιστορία που ίσως σε ξεμπερδέψει. Φαντάζομαι στο σχολείο δεν έχετε κάνει για τον αυτοκράτορα Ναρκισιανό. Για τον Ιουστινιανό, ναι. Για τον Ναρκισιανό, όχι. Ο Ναρκισιανός στέφθηκε αυτοκράτορας μετά το θάνατο του πατέρα του. Ο γιος, από μικρός μέσα στα πλούτη, τις ανέσεις, σε ένα παλάτι όπου όλοι τον υπηρετούσαν, μεγάλωσε πιστεύοντας ότι ήταν ανώτερος από τους άλλους και ότι μόνο η τελειότητα άξιζε σε αυτόν και σε ό,τι ένιωθε δικό του. Έτσι, όταν στέφθηκε αυτοκράτορας και αντίκρισε για πρώτη φορά τους ανάπηρους ήρωες υπηκόους του που είχαν τραυματιστεί στις μάχες, θέλησε να τους διώξει, μιας και του χάλαγαν την εικόνα της τέλειας αυτοκρατορίας που είχε στο μυαλό του. Ξεγέλασε τους υπηκόους του ότι θα ήταν δήθεν για το καλό τους και τους έστειλε σε ένα μακρινό, άγνωστο απομονωμένο νησί, που το ονόμασε το νησί των ηρώων. Με τον ίδιο τρόπο έπεισε το λαό του ότι θα ήταν για την προστασία τους και μόνο ώσπου να περάσει ο κίνδυνος ενός νέου πολέμου και έστειλε στο νησί των ηρώων τα ανάπηρα παιδιά, τους γέρους και άρρωστους και γενικά όσους νόμιζε ότι δεν είχαν να του προσφέρουν τίποτα και ότι χάλαγαν την εικόνα της τέλειας αυτοκρατορίας που ήθελε να δημιουργήσει. Ο ίδιος ήταν πλέον ευχαριστημένος, αλλά σταδιακά άρχισε να αυξάνεται η βία και η εγκληματικότητα στις πόλεις και τα χωριά. Ο λαός φοβόταν να βγει από τα σπίτια του και να κυκλοφορήσει στους δρόμους. Μα γιατί αυξήθηκε η βία και η εγκληματικότητα? Όταν εκπαιδεύεις το λαό σου να μην νοιάζεται για τους συνανθρώπους του, όταν του μαθαίνεις να κοιτάζει μόνο την εικόνα και όχι την ουσία, όταν του στερείς ευκαιρίες ανάπτυξης της ενσυναίσθησης, τι ανθρώπους περιμένεις να φτιάξεις, Θάλια μου? Είχαν περάσει χρόνια και οι ανάπηροι δεν είχαν επιστρέψει από το νησί των ηρώων. Ο λαός άρχισε να αντιλαμβάνεται τι πραγματικά είχε συμβεί και μια μέρα επαναστάτησε. Συνέλαβε τον Ναρκισιανό και τους ανθρώπους του και τους έστειλε σε ένα άλλο μακρινό νησί, που το ονόμασε νησί του Ναρκισισμού. Καλή, τι συμβαίνει? Να, ο Οδυσσέας έπαιζε σκάκι στο μάθημα της ιστορίας, η κυρία του έδωσε ωραία αποβολή και μου είπε να του συναντάω στο γραφείο σας. Μάλιστα. Και με ποιον έπαιζε σκάκι? Μόνος μου. Γιατί δεν προσέχεις το μάθημα? Γιατί δεν μου αρέσει. Τι είναι δεν σου αρέσει? Οι καθηγητές μου λένε ότι δεν είναι η ιστορία το μόνο μάθημα που δεν σ' αρέσει. Ούτε στη γυμναστική δεν προσπαθείς. Η παρέλαση πλησιάζει. Φτιάξε επιτέλους το βήμα και την κορμοστασιά σου. Ίσια το κορμί. Καλημέρα σας, είμαι η μητέρα του Οδυσσέα Λάβρα. Ορίστε υπεύθυνη δήλωση για την εκδρομή. Μπορώ να σας μιλήσω λίγο? Σχετικά με τι? Με τον Οδυσσέα. Μας απασχολεί κάτι. Μήπως έπαιξε κανένα καυγά? Όχι βέβαια. Δεν είναι καθόλου επιθετικός. Μήπως κάνει φασαρία στο μάθημα? Όχι βέβαια. Είναι πολύ ήσυχος στην τάξη. Δεν σας καταλαβαίνω. Όχι βέβαια το ένα, όχι βέβαια το άλλο. Ποιο είναι το πρόβλημα τελικά? Διάφορα μας ανησυχούν. Π.χ. οι θόρυβοι. Τον ενοχλούν πολύ οι θόρυβοι. Εντάξει, θα τον πάω άμεσα σε κάποιον ορειλά. Συγγνώμη, αλλά βιάζομαι. Και τον ενοχλεί πολύ να τον αγγίζουν. Και εμένα το ίδιο. Συγγνώμη. Μέσα στην τάξη είναι συνεχώς αφηρημένος. Δεν προσέχει, δεν συμμετέχει, δεν βγάζει καν τα βιβλία από την τσάντα του. Είναι επειδή τα συγκεκριμένα μαθήματα δεν τον ενδιαφέρουν. Όταν κάτι τον ενδιαφέρει, προσέχει και είναι συγκεντρωμένος. Θέλετε κάτι να μου πείτε ή να φύγω να πάω στη δουλειά μου? Δεν είναι μόνο τα συγκεκριμένα μαθήματα που δεν τον ενδιαφέρουν.
δεν τον ενδιαφέρει ούτε η γυμναστική, ούτε η παρέλαση, ούτε η συναναστροφή του με τα άλλα παιδιά. Συγγνώμη, τόση ώρα με κρατάτε εδώ πέρα για να μου πείτε τι, ότι δεν τον ενδιαφέρει η γυμναστική, το ξέρω και λοιπόν. Καταρχάς, το να γυμνάζεται είναι θέμα υγείας. Θέμα υγείας της καρδιάς, για παράδειγμα, ή της ποδηλικής στήλης. Δείχνει ήδη να έχει κύφωση. Εννοείται καμπούρα. Εντάξει, θα τον πάω σε κάποιον ορθοπαιδικό. Μπορώ να φύγω τώρα. Εσείς δεν έχετε παρατηρήσει κάτι? Δεν σας απασχολεί κάτι στο παιδί? Τι θέλετε να πείτε? Πρέπει να πάρετε το παιδί για αξιολόγηση. Να το εξετάσουν ειδικοί παιδαγωγοί ψυχολόγοι. Ψυχολόγοι? Τι θέλετε να πείτε? Ότι το δικό μου το παιδί έχει πρόβλημα και πρέπει να το δουν οι ψυχολόγοι. Κύριε, τρέξτε! Πάμε στην τάξη, τσακώνονται, έχουν πιάσει τα χέρια. Επιστρέφομαι. Τι φωνάζεις έτσι και τι έχετε πάθει όλη σήμερα και τα έχετε βάλει με την πλάτη μου? Οδυσσέα, άκουμε προσεκτικά. Θα περπατάς με την πλάτη ίσια, δεν θα ενοχλείς όταν σε ακουμπάνε και θα τρομάς με τους θορύβους. Ακούς τι λες. Επίσης, θα προσθέσεις και θα προσπαθήσεις σε όλα τα μαθήματα. Μα τα μισά δεν μ' άρεσουν καθόλου. Δεν με νοιάζει, θα κάνεις αυτό που σου λέω εγώ. Και θα παίρνεις μπάλα με τα άλλα παιδιά. Αυτά τα ρώτησες. Γιατί να τα ρωτήσω? Γιατί δεν θέλουν. Και γιατί δεν θέλουνε? Μήπως επειδή δεν είμαι καλό στην μπάλα? Μήπως θα προσπαθήσεις να βελτιωθείς λίγο? Μήπως να με αφήσετε ήσυχο? Ποιον ενοχλώ επιτέλους? Την επιλογή να είμαι εαυτός μου την έχω. Ο εαυτός σου, αυτός ο εαυτός που δίνεις στο σχολείο και στο σχολείο, τροφή για κουτσομπολιά και κακία. Όχι, δεν την έχεις αυτή την επιλογή. Θα είσαι όπως τα άλλα παιδιά. Κανονικός! Και αν δεν είμαι κανονικός? Μα καλά τι λες, φυσικά και είσαι, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Σημασία έχει τι φαίνεσαι. Γι' αυτό λοιπόν το φαίνεσαι κανονικός, κατάλαβες? Προτιμώ να μ' αληθινός από κανονικός. Όχι, δεν θα σε αφήσω εγώ να είσαι αυτό σου. Όλο το χωριό περιμένει να χαρίσει βάρος μας. Δεν τους αντέχω. Αυτό είναι δικό σου πρόβλημα. Εγώ γραμμένος τους έχω. Και όσο δεν ενοχλώ κανέναν, θα είμαι ο εαυτός μου. Για όσο μένεις στο σπίτι μου, θα κάνεις και θα είσαι όπως το λέω εγώ. Δεν θα με εκθέσεις στην κοινωνία. Φεύγω τώρα και με το μη θα γυρίσεις σπίτι αν δεν αλλάξει μυαλά. Δεν θα γυρίσω. Τι έγινε? Γιατί δεν είσαι στην τάξη? Ένα Οδυσσέας κοιμήθηκε και... Αμάρτια! Δεν μου αφήνεις άλλη επιλογή. Αποβάλλεις και το υπόλοιπο της ημέρας. Πάρε τη τσάντα σου και πήγαινε στην αίθουσα από βολό να κοιμηθείς με την ησυχία σου. Άντε, φύγετε! Με τρελάνετε όλοι σήμερα. Και μην τολμήσεις να γυρίσεις σπίτι αν δεν αλλάξει μυαλά. Running from the cage, shadows chase me, see. No turning the page, just wanna be free. Can't chain my soul, wasteland calls my name. Hell in control, but I'll refuse the game. Escape is my cry, we'll come back again. In freedom I'll fight, death my only friend. Breaking down these walls, raging every breath. Catch me when I fall into arms of death. Burning breaches down, ashes in the wind. Silence all around, never to rescind. Screaming to the sky, tearing up my chains. In the sun to find no more twisted lanes. Can't chain my soul, wasteland calls my name. Hell in control, but I'll refuse the game.
is my cry. Won't come back again. In freedom I'll fly. Death my only friend. Breaking down these walls, raging every breath. Catch me when I fall into arms of death. Breaking down these walls, raging every breath. Catch me when I fall into arms of death. Breaking down these walls, raging every breath. Catch me when I fall into arms of death. Burning reaches down, ashes in the wind. Silence all around, never to rescind. Burning bridges down, ashes in the wind. Silence all around, never to rescind. The rains. Υπάρχουν χέρια που φυτεύουν ένα δέντρο και άλλα χέρια που του βάζουνε φωτιά. Υπάρχουν χέρια που σαν πέσεις σε σηκώνουνε ξανά. Σίγουρα θα έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν κι αυτά. Πού είναι? Υπάρχουν χέρια που πατάνε τη σκανδάλη και άλλα χέρια που προσφέρουν γιατριά. Υπάρχουν χέρια που χτυπάνε, χέρια λύπητα σκληρά. Ίσως μια μέρα συναντήσεις δύο χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που έχουν μάθει να σου δίνουν και άλλα χέρια που ζητάνε μόναχα. Υπάρχουν χέρια που τις νύχτες σε χαϊδεύουν στοργικά. Σίγουρα θα έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν κι αυτά. Να, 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 να. Υπάρχουν χέρια που απ' το άδικο έχουν σφίξει. Έχουνε σφίξει και έχουν γίνει μια γροθιά. Και μ' άλλα χέρια έχουν σφίξει για να σβήσουν τη φωτιά. Κι ίσως τα χέρια τα δικά μας να είναι χέρια σαν κι αυτά. Να, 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 να. Παιδιά! Τι έγινε, τι έπαθες? Η αδερφή σου βρήκε ένα λιπόθυμο αγόρι μέσα σε μια κυβέρνητη βάρκα. Κάλεσε αστυνομία ή ασθενοφόρο? Όχι. Παίρνω εγώ τώρα. Όχι, όχι, παιδιά, ελάτε να σας πω. Πού είμαι? Ποιοι είστε? Μη φοβάσαι. Εγώ είμαι ο Ανδρέας και αυτή είναι η αδερφή μου η Αγάπη. Μη φοβάσαι. Σε βρήκαμε λιπόθυμο σε μια βάρκα και σε φέραμε στο σπίτι μας. Μόλις γίνεις καλά, θα μπορέσεις να επιστρέψεις στον τόπο σου. Δεν βιάζομαι να γυρίσω. Γιατί? Γιατί δεν είμαι κανονικός και δεν με θέλει κανείς, ούτε η ίδια μου η μάνα.
απέσιο. Στον τόπο μας, όλους τους στηρίζουμε και όλους τους αποδεχόμαστε. Αν δεν θες να γυρίσεις πίσω και αν μπορείς να έχεις στη ζωή σου 3 οδηγούς και 3 εχθρούς, μπορείς να μείνεις εδώ. Ποιοι είναι οι 3 οδηγοί? Η συμπερίληψη, η ενσυναίσθηση και η προσπάθεια. Οι εχθροί. Ο αποκλεισμός, ο ναρκισσισμός και η παραίτηση. Θέλω να προσπαθήσω. Τι πρέπει να κάνω? Πρώτα πρέπει να δυναμώσεις. Δεν πεινάω, γενικώς δεν τρώω αρκετά. Χρειάζεσαι τροφή. Πρέπει να φροντίσεις τον εαυτό σου, έστω και αν μερικές φορές είναι δύσκολο. Να μαντέψω, προσπάθεια να την παρέτησης. Σωστά. Πρέπει να μάθεις νοηματική. Εδώ όλοι ξέρουν νοηματική. Διδάσκεται σε όλες τις τάξεις του σχολείου. Έχετε τόσους πολλούς κοφούς στον τόπο σας? Όχι περισσότερους από όσους έχετε εσείς στο δικό σας τόπο. Για προσπάθησε ξανά. Κατάλαβα. Στην περίπτωση εναντίον αποκλεισμού. Σωστά. Σε όποια παρέα υπάρχει ένας κοφός, όλοι μιλάνε μόνο σε νοηματική. Όταν μάθεις νοηματική, θα μπορέσεις και εσύ να γνωρίσεις την κοινωνία μας. Μέχρι να αποφασίσεις τι θέλεις να κάνεις, δεν πρέπει να καταλάβει κανείς από πού είσαι. Κατάλαβα. Εγώ, ένα δημιούργημα της κοινωνίας του ναρκισσισμού, στην κοινωνία της ενσυναίσθησης. Ο μεγαλύτερος εχθρός σας, ο ναρκισσισμός. Δίκιο έχετε και με θεωρείτε απειλή. Είναι τόσο όμορφη η κοινωνία που περιγράφετε και εγώ δεν ξέρω πόσο νάρκισσος είμαι. Θα προσπαθήσω να μάθω από εσάς όσα δεν μου έμαθε η δική μου κοινωνία. Και αν δω ότι άθελά μου σας κάνω κακό, θα φύγω αμέσως. Τα λόγια σου μου λένε ότι καλά κάναμε και σε εμπιστευτήκαμε. Θα σου μάθω εγώ νοηματική. Δεν είναι δύσκολη, αλλά χρειάζεται προσπάθεια. Ξεκουράσου τώρα. Καλά, τον όρο ποιος τον έβαλε? Έχει έρθει κανένας γιατρός? Η αγάπη. Και ξέρει? Εννοείται πως ξέρει. Όλοι ξέρουμε. Μαθαίνουμε από το σχολείο, ξέρεις. Υπάρχουν χέρια που φυτεύουν ένα δέντρο και άλλα χέρια που του βάζουνε φωτιά. Υπάρχουν χέρια που σαν πέσει σε σηκώνουνε ξανά. Σίγουρα θα έχεις συναντήσει 2 χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που πατάνε τη σκανδάλη
και άλλα χέρια που προσφέρουν γιατριά. Υπάρχουν χέρια που χτυπάνε, χέρια λύπητα σκληρά. Ίσως μια μέρα συναντήσεις δύο χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που έχουν μάθει να σου δίνουν και άλλα χέρια που ζητάνε μόναχα. Υπάρχουν χέρια που τις νύχτες σε χαϊδεύουν στοργικά. Σίγουρα τα έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που από το άδικο έχουν σφίξει. Έχουν σφίξει και έχουν γίνει μια γροθιά. Και μ' άλλα χέρια έχουν σφίξει για να σβήσουν τη φωτιά. Κι ίσως τα χέρια τα δικά μας να είναι χέρια σαν κι αυτά. Να, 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 να. Τι πρέπει να προσέξουμε στη σωστή χρήση της μάσκας του βούρου. Η καλή εφαρμογή της μάσκας για τους τροφούς. Σωστά. Και τι άλλο, Γιώργο? Και τη διατήρηση της έντασης της χειρότητας. Πολύ ωραία. Για ποιο λόγο, Δημήτρη? Για τη διατήρηση ανοιχτού αερομού. Έπαιζες μπάσκετ. Ναι, ωραία ήταν. Ούτε μια βρισιά δεν άκουσα. Και γιατί να ακούεις βρισιά? Μα γινόταν τόσα λάθη στο παιχνίδι. Και? Καλά, άστο. Ωχ, ξέχασα τη ζακέτα μου στο γυμναστήριο. Θα την πάρεις μετά. Και μην αγχώνεσαι, δεν πρόκειται να την κλέψει κανένας. Τι παίζουν? Σκάκι 3 παικτών. Υπάρχει τέτοιο παιχνίδι? Μα φυσικά. Υπάρχει και 4 παικτών. Και παίζουνε. Περίεργο. Γεια. Θέλετε να παίξετε? Ναι. Όχι, ευχαριστούμε. Βιαζόμαστε. Συγγνώμη, μήπως έχεις κινητό? Ναι, φυσικά. Θέλεις να πάρεις κάποιο τηλέφωνο? Όχι, όχι, ευχαριστώ. Μήπως έχετε δεδομένα? Ναι, όλοι έχουμε. Θέλεις να ψάξεις κάποια πληροφορία? Όχι, αλλά δεν παίζετε παιχνίδια στο κινητό. Δεν βλέπετε βιντεάκια. Δεν βγάζετε selfie. Μα ποιος είναι τόσο χαζός για να θέλει να κάψει τον εγκέφαλό του με τέτοιες αηδίες? Αυτά μόνο στην κοινωνία του ναρκισσισμού τα κάνουν. Συγγνώμη, από πού είσαι? Δεν σε έχω ξαναδεί. Αυτά θα τα πείτε άλλη φορά. Βιαζόμαστε λίγο. Παραλίγο να προδοθείς. Κοίτα, φτάσαμε. Πλάκα μου κάνεις. Δεν έχω κάνει ποτέ υπασία.
Θα σε μάθω εγώ. Τα άλογα είναι του σχολείου και είναι ήρεμα. Πάμε. Ελάτε, σας τα έχω έτοιμα για βόλτα. Καλό μεσημέρι, κύριε. Θαλιά, πριν φύγεις, κλείδωσε λίγο τις πανέτουσες. Με όλα αυτά που γίνανε σήμερα, δεν πρόλαβα να δουλέψω. Μάλιστα, κύριε. Ω, ο Οδυσσέας κοιμάται. Οδυσσέα. Κοιμήθηκα βαριά και τι όνειρο. Κρίμα που ξύπνησα. Έλα, πήγαμε όλοι. Πάμε να αφήσουμε την παιδιά στο διευθυντή και να φύγουμε μαζί προς το σπίτι μας. Θέλω να σου μιλήσω. Παρακαλώ. Από τη διεύθυνση. Μάλιστα, ναι, ο ίδιος. Καινούργια μαθήτρια. Όχι, δεν έχει έρθει ακόμη την μαθήτρια που μου λέτε. Έχει όλα τα έγγραφα μαζί της. Ωραία. Και τι λένε αγάπη. Και τι είναι? Μα αυτό είναι παράλογο. Κανείς δεν ξέρει νοηματική. Πώς το επικοινωνούμε? Να πάει στη σχολείο κοφών. 300 χιλιόμετρα μακριά το κοντινότερο. Δεν μπορεί η οικογένεια να μετακομίσει και εμείς τι φταίμε. Τι είναι ότι δεν θα έχει καθηγητή παράλληλη στις περισσότερες ώρες? Στην περίληψη ζητάει το Υπουργείο. Είναι τρελοί οι άνθρωποι. Θάλια, δεν έχω ξυπνήσει ακόμα. Αφού καταλαβαίνω νοηματική, σίγουρα ονειρεύομαι. Δεν ονειρεύεσαι, ξύπνιος είσαι και ξέρεις νοηματική. Άντε, μίλησέ της, τι περιμένεις? Θέλουμε να σας μιλήσουμε.
Στο παλιό μου σχολείο όλοι ξέραν νοηματική. Δεν εξαρτιόμουν από το δάσκαλο της παράλληλης για να μπορέσω να επικοινωνήσω και να μάθω. Ακόμα κι αν έρθει, θα είναι μαζί μου τις μισές μόνο ώρες. Τις άλλες, στα διαλύματα, όταν αρρωσταίνει και λείπει, τόσες ώρες σιωπής και μοναξιάς, σε ένα χώρο που υποτίθεται ότι προσφέρει μάθηση και κοινωνικοποίηση, σκεφτείτε το. Το επιτρέπει αυτό έτσι απλά η κοινωνία σας. Αυτό όπως και πολλά άλλα. Να ξέρετε, υπάρχει λύση και κρύβεται σε μια μόνο λέξη. Ενσυναίσθηση. Ενσυναίσθηση. Η αγάπη δίδαξε στον Οδυσσέα την ενσυναίσθηση. Του μίλησε με την πιο καθαρή, την πιο δυνατή, την πιο αγνή φωνή. Και ο Οδυσσέας την άκουσε. Εμείς άραγε μπορούμε να ακούσουμε την αγάπη. Υπάρχουν χέρια που αυτό έχουν σφίξει. Έχουν σφίξει και τον ίδιο. Και μάλλα χέρια έχουν σφίξει και έχουν σφίξει τη φωτιά. Ίσως τα χέρια να έρχονται και δεν σε εδώ μέσα κάτι χέρια χειροκροτάνε και μας δίνονται Κάπερα λίγο να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά να τραγουδήσουμε παρέα με το χέρια Υπάρχουν χέρια που απ' το άδικο έχουν σφίξει. Έχουνε σφίξει και έχουν γίνει μια γροθιά. Και μ' άλλα χέρια έχουν σβήξει για να σβήσουν τη φωτιά. Κι ίσως τα χέρια τα δικά μας να είναι χέρια σαν κι αυτά. Να, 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 να. Na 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 na. Βλέπω κι απόψε εδώ μέσα κάτι χέρια χειροκροτάνε και μας δίνουνε χαρά. Θα θέλα λίγο να σηκώσουμε τα χέρια μας ψηλά, να τραγουδήσουμε παρέα με δυο χέρια σαν κι αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά για την ενέργεια και τη χαρά που μας δώσατε.
να να να.